Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας φίλες και φίλοι μου. Ζούμε ημέρες ειλικρινά που θυμίζουν τα σημεία των καιρών, που θυμίζουν οι προφητείες ανά των αιώνων, και ειλικρινά αυτό που έρχεται είναι πραγματικά πολύ δυσάρεστο και πολύ απογοητευτικό. Έρχεται μια νέα σύγκρουση στην Ευρώπη αυτή τη φορά, διότι η Ουκρανία δεν είναι Ευρώπη, τουλάχιστον ακόμα, διότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης παγκοσμίως έκαναν το άσπρο μαύρο και το μαύρο άσπρο. Αυτό που επίκειται μέχρι το καλοκαίρι είναι ότι η Ρωσία θα επιτεθεί σε ευρωπαϊκή χώρα, σε ένα από τα μέλη των 27 μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και αυτό θα προκαλέσει εξελίξεις σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν ορισμένοι έμπειροι αναλυτές του εξωτερικού, ορισμένοι γέροντες του Αγίου Όρους, αλλά και άνθρωποι που γνωρίζουν περισσότερα από εμάς, λένε ότι πρέπει να λάβουμε τα μέτρα μας. Πρέπει να αποθηκεύσουμε τρόφιμα, να αποθηκεύσουμε πρώτες ύλες, διότι οι μήνες που ακολουθούν θα είναι μήνες δύσκολοι, μήνες που θα μας βρουν δεινά, χρόνος που πραγματικά θα φέρει τα πάνω κάτω. Αυτά που σας λένε τα ελληνικά κανάλια και όλη η νέα αυτή τάξη πραγμάτων που εξυπηρετεί συγκεκριμένα συμφέροντα δεν ανταποκρίνονται στην αλήθεια. Την ίδια στιγμή έχουμε την βασιλεία, έχουμε τον τέος βασιλιά των Ελλήνων Κωνσταντίνο που έφυγε από τη ζωή και έχει φέρει τα πάνω κάτω στην πολιτική ζωή της χώρας. Ένα φιλοβασιλικό κύμα υπάρχει στον ελληνικό ορίζοντα, κυρίες και κύριοι. Η ελληνοπρέπεια, η ευλάβεια, η ταπεινοφροσύνη που επέδειξε η βασιλική οικογένεια με την Άννα Μαρία, τη βασίλισσα Άννα Μαρία, τους ιούς της, τον διάδοχο Παύλο, πρέπει να αποτελέσει προς όλους μας παράδειγμα προς μίμηση. Ειλικρινά αυτοί οι άνθρωποι δίδαξαν ήθος στην κηδεία του δικού τους ανθρώπου, αλλά και του ανθρώπου των Ελλήνων πολιτών που ήταν κάποτε, και το κράτος δεν ετίμησε, δεν στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων όπως έπρεπε απέναντι σε αυτό το ιστορικό γεγονός. Αυτά που έρχονται λοιπόν είναι πραγματικά δυσάρεστα γεγονότα και δεν πρέπει να τα προσπεράσουμε με τόση ευκολία, διότι δεν θα μας επιτρέψουν τα γεγονότα να τα προσπεράσουμε. Επίσης, όσον αφορά τα ελληνοτουρκικά, φαίνεται ότι δεν θα έχουμε ανομαλία στις σχέσεις μας. Μπορεί να έχουμε απειλές και όλα αυτά από πλευράς Ερντογάν, αλλά αυτά στις εκλογές που θα γίνουν στην Τουρκία φαίνεται ότι θα εκτονωθούν και ο Ερντογάν, εάν εκλεγεί, θα είναι πιο επιθετικός βέβαια στα λόγια, αλλά στην πράξη δεν μπορεί να κάνει πολλά. Αυτά όσον αφορά την γενικότερη κατάσταση που επικρατεί στον κόσμο τούτο, και με την Έλληνα Κρήτα την ίδια στιγμή, την γνωστή δημοσιογράφο, με ένα post που έκανε στα social media, λέει, όπως λένε φιλοαριστερές εφημερίδες, ότι έβαλε τα πράγματα στη θέση τους και ότι η οικογένεια Γκλίξπουργκ αποτελεί παρελθόν για την Ελλάδα. Αυτό, κυρία Κρήτα, θα το δείξει ο ελληνικός λαός, θα το δείξει η ιστορία. Αυτό, αγαπητή κυρία Κρήτα, όσον αφορά την ελληνική, τη σκουρόχρωμη ελληνική σημαία που είδατε, αυτή τη σημαία ας ανατρέξει στην ιστορία η κυρία Κρήτα για να δει τι σημαίνει. Το σκουρόχρωμο χρώμα το τοποθετούσαν στη σημαία και στο Βυζάντιο, ήθελαν να δείξουν το πένθος. Δεν συνδέεται σε καμία περίπτωση με την χούντα των συνταγματαρχών. Επιτέλους, οι αριστερίζοντες συνάδελφοι δημοσιογράφοι
ας προσγειωθούν λιγάκι, διότι έχουν ξεφύγει τόσο πολύ που βλέπουν το σκότος αλλά δεν μπορούν να δουν το φως, διότι έχουν θαμποθεί και δεν βλέπουν την αλήθεια, κυρίες και κύριοι. Να είστε καλά. Ο Θεός να μας ευλογεί, η Παναγία να μας καθοδηγεί, οι Άγιοι να μας φωτίζουν, να μας εμπνέουν και να μας δίνουν δύναμη ψυχήτε και σώματι.